Το εστιατόριο έσφιζε από τη συνηθισμένη φλιαρία των οικογενειών που απολάμβαναν το γεύμα τους. Αλλά σε μένα, όλα φαίνονταν βουβά, σαν να καθόμουν σε ένα γυάλινο κουτί και να άκουγα μόνο αντιχήσεις. Το βάρος της εξάντλησης ήταν κολλημένο στα κόκαλά μου, το είδος της κούρασης που δεν προέρχεται απλώς από μια κουραστική μέρα, αλλά από χρόνια φροντίδας ενός βάρους που κανείς άλλος δεν φαινόταν να αναγνωρίζει. Καθόμουν στο μεγάλο στρογγυλό τραπέζι και παρακολουθούσα τον πατέρα μου να μιλάει ζωηρά με τον θείο μου. Η μητέρα μου καθόταν δίπλα του, γνέφοντας μαζί του με ένα απαλό χαμόγελο, ενώ ο αδελφός μου, ο Ράιαν, έγειρε στην καρέκλα του, περιστρέφοντας ένα πυρούνι ανάμεσα στα δάχτυλά του σαν να είχε όλο τον χρόνο του κόσμου. Δεν είχαν ιδέα τι είχα δει, το μήνυμα ήταν ακόμα όπως στο μυαλό μου, χαραγμένο στον εγκέφαλό μου σαν σίδερο πυράκτωσης. Ποτέ δεν θα είναι τόσο καλή όσο ο αδελφός της. Αλλά τουλάχιστον πληρώνει τους λογαριασμούς μας. Οι λέξεις ήταν σουρεαλιστικές, ο πατέρας μου τις είχε δακτυλογραφήσει, είχε πατήσει αποστολή και συνέχισε το βράδυ του σαν να μην ήταν τίποτα. Σαν να μην ήμουν τίποτα, έριξα μια ματιά στο πιάτο μου, το φαγητό ήταν ανέγγιχτο. Το στομάχι μου είχε γίνει κόμπος, ένα μείγμα οργής, δυσπιστίας και ενός βαθύ, σπαρακτικού πόνου που δεν μπορούσα καν να αρχίσω να επεξεργάζομαι. Ήθελα να ουριάξω, ήθελα να αρπάξω το τηλέφωνό του, να του το χώσω στη μούρη και να απαιτήσω να μάθω αν πραγματικά με έβλεπε έτσι. Αλλά τι θα έκανε αυτό, θα ντρεπόταν, θα τον ένοιαζε, έσφιξα τη λαβή του πυρουνιού μου, με τις αρθρώσεις μου να ασπρίζουν. Και τότε ήταν που πήρα την απόφασή μου. Τελείωσα. Τελείωσα να είμαι το δίχτυ ασφαλείας τους. Έχω τελειώσει με το να σπάω την πλάτη μου, ώστε να μπορούν να ζουν άνετα, ενώ με κοροϊδεύουν πίσω από την πλάτη μου, τελείωσα με το να θυσιάζω την ευτυχία μου, τα όνειρά μου. Την ψυχική μου υγεία για μια οικογένεια που με έβλεπε μόνο σαν μισθό, δεν το ήξεραν ακόμα, αλλά απόψε θα ήταν η τελευταία νύχτα που θα με θεωρούσαν δεδομένη. Με μια βαθιά ανάσα, ανάγκασα ένα χαμόγελο και κοίταξα τον πατέρα μου απέναντι από το τραπέζι, με τη φωνή μου ελαφριά, σχεδόν παιχνιδιάρικη. «Μπαμπά», είπα, γέρνοντας ελαφρά το κεφάλι μου. «Το τηλέφωνο σου βουίζει. Φαίνεται ότι κάποιος προσπαθεί να σε βρει», παρακολούθησα τον τρόπο με τον οποίο τρεμόπαιξε η έκφρασή του, μόνο για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, πριν συνέλθει. Σήκωσε το τηλέφωνο του και έριξε μια ματιά στην οθόνη. Έπειτα, σαν να μην συνέβη τίποτα, το είπε πάλι κάτω. «Απλώς πράγματα της δουλειάς», μουρμούρισε, πίνοντας μια γουλιά από το ποτό του. «Ψεύτη», χαμογέλασα πιο πλατιά. Πρέπει να είναι σημαντικό, αφού έρχεται κατά τη διάρκεια του δείπνου». Η μητέρα μου έριξε μια ματιά ανάμεσά μας, διαισθανόμενη ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Γλυκιά μου, ήσουν τόσο ήσυχη». «Όλα καλά». Την κοίταξα, αυτή η γυναίκα στην οποία έστελνα χρήματα κάθε μήνα για να μην χρειάζεται να ανησυχεί ποτέ για τα ψώνια, για το σπίτι, για τους λογαριασμούς. Την ίδια γυναίκα που καθόταν δίπλα στον πατέρα μου όταν έστειλε εκείνο το μήνυμα. Θα μπορούσα να τους είχα αντιμετωπίσει τότε, θα μπορούσα να τους είχα ρίξει τα μούτρα, να είχα φύγει, να είχα κάνει σκηνή. Αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό. Όχι, έπρεπε να νιώσουν πως ήταν να χάνουν τα θεμέλια τους, έτσι, αντί γι' αυτό, τους χάρισα ένα τελευταίο ευγενικό χαμόγελο και πήρα το πυρούνι μου. «Όλα είναι τέλεια, μαμά». Και δάγκωσα μια μπουκιά. Το τελευταίο γεύμα που θα μοιραζόμουν μαζί τους ως τροφός τους, εκείνο το βράδυ, καθώς οδηγούσα στο σπίτι, το τηλέφωνό μου φωτίστηκε με μηνύματα από τον πατέρα μου, τη μητέρα μου, τον αδελφό μου. Όλοι τους υπέθεταν ότι θα μετέφερα το συνηθισμένο ποσό στους λογαριασμούς τους, διάβασα προσεκτικά κάθε μήνυμα. «Ράιαν, το ενίκιο πρέπει να πληρωθεί σε λίγες μέρες. Μπορείς να στείλεις το συνηθισμένο, μαμά?» «Γλυκιά μου, ξέρω ότι είσαι απασχολημένη, αλλά μπορείς να καλύψεις το ρεύμα αυτό το μήνα, θα σε ξεπληρώσω, φυσικά». «Μπαμπά, έχω μερικά πράγματα να κάνω, χρειάζομαι κάποια επιπλέον χρήματα». «Στείλε τα όταν μπορέσεις». Δεν υπήρχε κανένα, «Πώς είσαι?» «Όχι, ελπίζω να είσαι καλά». «Όχι, ευχαριστώ». Απλά ενός άντρα, έκλεισα το τηλέφωνό μου και κοίταξα το ταβάνι. Το μυαλό μου έτρεχε. Πόσο καιρό ήταν αυτή η ζωή μου, πόσο καιρό μου συμπεριφέρονταν σαν ένα κινούμενο ATM αντί για κόρη, αδελφή, άνθρωπος, η συνειδητοποίηση χτύπησε σαν φορτηγό. Πάρα πολύ καιρό, με μια βαθιά ανάσα, έπιασα το λάπτοπ μου. Και ακύρωσα κάθε πληρωμή. Τις αυτόματες μεταφορές. Τις καλύψεις λογαριασμών. Τη βοήθεια για το ενίκιο. Κάθε, ενιαία. Στη συνέχεια, με σταθερά χέρια, πληκτρολόγησα ένα μήνυμα στην ομαδική συνομιλία της οικογένειας.
Είδα το μήνυμα του μπαμπά στο δείπνο. Τελείωσα με το να είμαι το δίχτυ ασφαλείας σου. Θα πρέπει να τα καταφέρεις μόνη σου. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Πάτησα αποστολή, και μετά. Πριν προλάβουν να απαντήσουν, τους μπλόκαρα. Τέρμα οι εξηγήσεις. Τέρμα οι δικαιολογίες. Ήταν καιρός να μάθουν πως ήταν να στέκονται μόνοι τους. Και ποτέ δεν είχα νιώσει τόσο ελεύθερη, τη στιγμή που πάτησα μπλοκάρισμα, μια απόκοσμη σιωπή γέμισε το διαμέρισμά μου. Κανένα βουητό τηλεφώνου. Ούτε ατελείωτες κλήσεις που απαιτούσαν τα χρήματά μου. Μόνο σιωπή. Ένιωθα ξένη. Ακόμα και αγχωτική, σαν να είχα κόψει ένα άκρο που σάπιζε για χρόνια, αλλά είχα συνηθίσει τόσο πολύ τον πόνο, που μετά βίας τον πρόσεξα μέχρι που έφυγε, εξέπνευσα, περνώντας ένα χέρι από τα μαλλιά μου. Θα έχαναν τα λογικά τους. Και ήμουν έτοιμη γι' αυτό. Ήξερα τον πατέρα μου. Η περηφάνεια του δεν θα τον άφηνε να αντιδράσει αμέσως. Θα θύμωνε σιωπηλά. Πιθανόν να περίμενε να γυρίσω σειρώμενη πίσω, ζητώντας συγγνώμη για το ξέσπασμά μου. Η μητέρα μου είχε προσπαθήσει να με κάνει να νιώσω ενοχές. Να μου πει πως η οικογένεια φροντίζει ο ένας τον άλλον. Λες και δεν ήμουν ο μόνος που τους κρατούσε στην επιφάνεια για χρόνια. Ο Ράιαν δεν θα καταλάβαινε. Όχι ακόμα. Είχε ζήσει τη ζωή του σε ευτυχισμένη άγνοια, ξέροντας ότι, όσο άσχημα κι αν αποτύγχανε, εγώ θα ήμουν εκεί για να μαζέψω τα κομμάτια. Όχι πια, πήρα μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να αφήσω την ένταση να φύγει από το σώμα μου. Αλλά ακόμα και καθώς καθόμουν στο ήσυχο διαμέρισμά μου, δεν μπορούσα να αποτινάξω τον θυμό που σιγόβραζε ακόμα μέσα μου. Είχα σπαταλήσει τόσο πολύ από τη ζωή μου προσπαθώντας να είμαι αρκετά καλή για αυτούς, προσπαθώντας να αποδείξω ότι άξιζα την αγάπη. Και η αλήθεια ήταν ότι ποτέ δεν ήταν για την αγάπη. Είχε να κάνει με τη χρησιμότητα. Ήμουν χρήσιμη, γι' αυτό με κρατούσαν κοντά τους. Τη στιγμή που σταμάτησα να είμαι χρήσιμη, ήξερα ακριβώς τι συνέβη, θα ανακάλυπτα πόσο πραγματικά με εκτιμούσαν, το επόμενο πρωί. Ξύπνησα με ένα email από τον σπιτονικοκύρη μου. Η πληρωμή για τη μονάδα 4 ελήφθη επιτυχώς. Χαμογέλασα στον εαυτό μου. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν πλήρωνα για την άνεση κάποιου άλλου. Μόνο τη δική μου. Ένιωθα παράξενα, τότε χτύπησε το τηλέφωνό μου. Μπλοκαρισμένος αριθμός. Το αγνόησα. 5 λεπτά αργότερα, άλλη μια κλήση. Μετά άλλο ένα. Μετά ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. «Μαμά, γλυκιά μου, σε παρακαλώ. Πρέπει να μιλήσουμε». Μετά άλλο ένα. «Ράιαν, πραγματικά ακύρωσες τις πληρωμές, τα ενοίκια πρέπει να πληρωθούν σε 2 μέρες». Έβγαλα μια απότομη ανάσα από τη μύτη μου. Δεν με ρωτούσαν πώς ήμουν. Δεν ζητούσαν συγγνώμη, δεν αναγνώριζαν καν τι είχαν κάνει. Απλά ήθελαν τα λεφτά τους, και άλλο τηλεφώνημα. Αυτή τη φορά, το σήκωσα. Δεν είπα τίποτα. Απλά άφησα τη σιωπή να διαρκέσει. Τότε η φωνή του πατέρα μου, τραχιά και θυμωμένη. «Έκανες αυτό που ήθελες. Τώρα διόρθωσέ το». Ένα πικρό γέλιο ξέφυγε από τα χείλη μου. Να διορθώσω τι? Τις πληρωμές, αρκετά με αυτές τις ανοησίες. Μεταφέρετε τα χρήματα. Ο Ράιεν έχει το ενίκιο που χρειάζεται η μητέρα σου, δεν με νοιάζει. Είπα ότι η φωνή μου ήταν απότομη. Σιωπή. Μετά ένα χαμηλό, επικίνδυνο γρύλισμα. Αχάριστη μικρή. Κλικ. Το έκλεισα. Μπλοκάρισα τον αριθμό. Και για πρώτη φορά χαμογέλασα. Ας τους αφήσω να το καταλάβουν, ήξερα ότι ο πατέρας μου δεν θα το άφηνε να τελειώσει έτσι. Και είχα δίκιο, την επόμενη μέρα, γύρισα από τη δουλειά και βρήκα τη μητέρα μου να στέκεται έξω από το διαμέρισμά μου. Το πρόσωπο της ήταν πρισμένο από το κλάμα. Τα χέρια της χτυπούσαν μεταξύ τους από νευρική απελπισία. «Γλυκιά μου», άρχισε με τη φωνή της να τρέμει. «Σε παρακαλώ, μίλησέ μου», δεν άνοιξα τελείως την πόρτα. Απλά σταύρωσα τα χέρια μου, με τη στάση μου σταθερή, για να με πείσεις να αναλάβω ξανά τον ρόλο μου ως προσωπική σου τράπεζα. Εκείνη ανατρίχιασε. «Ξέρεις ότι αυτό δεν είναι αλήθεια». Τέντωσα ένα φρύδι. «Δεν είναι», δίστασε. Κούνησα το κεφάλι μου. Με το σαγόνι μου να σφίγγει. «Δεν ήρθες εδώ επειδή σου έλειψα, μαμά. Ήρθες επειδή οι λογαριασμοί συσσωρεύονται και δεν ξέρεις τι να κάνεις». Τα δάκρυα ανέβηκαν στα μάτια της. «Είμαστε οικογένεια», αστείο, έκοψα την κουβέντα.
Πως η οικογένεια είχε σημασία μόνο όταν εγώ ήμουν αυτή που έδινε. Τα χείλη της έτρεμαν, αλλά δεν είχε λόγια γιατί ήξερε ότι είχα δίκιο. Άφησα τη σιωπή να παραταθεί πριν αναστενάξω. Προσφέρθηκε ποτέ ο Ράιαν να βοηθήσει με τον Νίκη, έστω και μια φορά? Κοίταξε αλλού, εγώ έγνεψα. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ, σκούπισε τα μάτια της. Απλά δεν είναι τόσο δυνατός όσο εσύ, το στομάχι μου στράβωσε. Αυτό ήταν πάντα, έτσι δεν ήταν? Ήμουν δυνατή, γι' αυτό με χρησιμοποιούσαν. Ο Ράιαν ήταν αδύναμος, γι' αυτό τον κανακέψανε, έκανα ένα βήμα πίσω και κούνησα το κεφάλι μου. Αυτό δεν έχει να κάνει με τη δύναμη. Έχει να κάνει με το σεβασμό. Και ποτέ δεν μου έδωσες καθόλου. Μετά, απαλά, της έκλεισα την πόρτα στα μούτρα. Και για πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν ένιωσα ενοχές, πέρασε μια εβδομάδα. Μετά ένα μήνυμα. Ράιαν, δεν το ήξερα, εντάξει, δεν ήξερα πόσα πολλά έκανες για μας, κοίταξα την οθόνη μου. Μετά ένα άλλο. Ράιαν, νόμιζα ότι η μαμά και ο μπαμπάς τα κανόνιζαν όλα. Απλά. Ποτέ δεν το σκέφτηκα. Ποτέ δεν χρειάστηκε, άφησα μια αργή ανάσα. Για πρώτη φορά, δεν ήταν απέτηση. Δεν ήταν δικαιολογία. Ήταν ειλικρινές, σκέφτηκα να το αγνοήσω. Αλλά μετά, θυμήθηκα. Δεν ήταν ο εχθρός. Ήταν εξίσου προϊόν των γονιών μου, όπως ήμουν κι εγώ, έτσι απάντησα. Τώρα ξέρεις. Και τι θα κάνεις γι' αυτό? Οι τελείες εμφανίστηκαν. Μετά εξαφανίστηκαν. Μετά από μια μεγάλη παύση. Δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το ανακαλύψω, και για πρώτη φορά, ένιωσα κάτι να αλλάζει. Ίσως, μόνο ίσως, θα μπορούσε να αλλάξει. Αλλά οι γονείς μου, δεν θα άλλαζαν ποτέ. Και ήμουν επιτέλους ελεύθερη, πέρασε μια εβδομάδα. Και μετά, επίσης. Η σιωπή ήταν εκοφαντική. Περίμενα σχεδόν ότι ο πατέρας μου θα εμφανιζόταν στην πόρτα μου, έξαλλος. Απαιτώντας να διορθώσω τη συμπεριφορά μου. Περίμενα ότι η μητέρα μου θα με έπαιρνε συνέχεια από διαφορετικούς αριθμούς, προσπαθώντας να μου δημιουργήσει ενοχές, αλλά αντί γι' αυτό, τίποτα. Τότε, έλαβα ένα email. Ήταν από τον πατέρα μου, θέμα, οι πράξεις σου έχουν συνέπειες, χλέβασα πριν καν το ανοίξω. Μετά, διάβασα το μήνυμα. Μπαμπά, νομίζεις ότι κέρδισες με το να μας αποκόψεις, νομίζεις ότι αυτό αποδεικνύει κάτι, το μόνο που έκανες ήταν να εγκαταλείψεις την οικογένειά σου. Εμείς σε μεγαλώσαμε. Σου δώσαμε τα πάντα. Και έτσι μας το ξεπληρώνεις? Έσφιξα τα δόντια μου. Τα πάντα, είχα δουλέψει από τα 16 μου για να σπουδάσω, σε κάθε γενέθλιο, σε κάθε γιορτή, εγώ ήμουν αυτή που πλήρωνε τα έξοδά τους, ενώ ο αδελφός μου γιορταζόταν επειδή απλώς ανέπνεε. Ποτέ δεν μου είχαν δώσει τίποτα. Συνέχισα να διαβάζω. Μπαμπά, ο αδελφός σου αγωνίζεται τώρα εξαιτίας σου. Αν δεν ακούς τη λογική, τουλάχιστον σκέψου τον. Θέλεις να τον δεις να αποτυγχάνει, παραλίγο να φύγω. Έτσι. Τώρα ήμουν υπεύθυνος και για τη ζωή του Ράιαν. Έκλεισα το λάπτοπ μου, το σαγόνι μου έσφιξε τόσο πολύ που πονούσε. Τους τελείωναν οι επιλογές. Εγώ ήμουν το δίχτυ ασφαλείας τους για τόσο καιρό και τώρα, χωρίς εμένα, έπεφταν με τα μούτρα. Και αντί να παραδεχτούν τα λάθη τους, κατηγορούσαν εμένα, αλλά, εγώ δεν το έχαφτα. Όχι αυτή τη φορά, εκείνο το βράδυ, έλαβα άλλο ένα μήνυμα από τον Ράιαν. Ράιαν, έπρεπε να μετακομίσω από το διαμέρισμα. Κοίταξα την οθόνη για πολλή ώρα πριν απαντήσω. Και, Ράιαν, και. Δεν ξέρω τι να κάνω. Βρήκα δουλειά, αλλά δεν είναι αρκετή. Το ενίκιο είναι ακριβό, δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσα κάλυπτες μέχρι που έφυγε, έκλεισα τα μάτια μου, εκπνέοντας αργά. Αυτή ήταν η στιγμή. Η πραγματική στιγμή. Το σημείο όπου είτε μεγάλωνε είτε παρέμενε το ίδιο. Θα μπορούσα να τον είχα σώσει. Να του στείλω χρήματα. Να του δώσω μια εύκολη διέξοδο. Αλλά, αυτό δεν θα τον βοηθούσε, έτσι, αντί για αυτό. Έστειλα πίσω 2 λέξεις, κατάλαβα, μπορούσα σχεδόν να νιώσω την απογοήτευσή του μέσα από την οθόνη. Μια μεγάλη παύση. Μετά, επιτέλους, Ράιαν, προσπαθώ, και αυτό ήταν το πρώτο βήμα. 1 μήνα αργότερα, είχα νέα από τη θεία μου. Μου τηλεφώνησε αργά το βράδυ, με φωνή σιγανή αλλά επίγουσα, δεν θα το πιστέψεις, μου είπε, έγειρα πίσω στα μαξιλάρια μου, δοκίμασε με, είναι οι γονείς σου. Χάνουν το σπίτι, δεν αντέδρασα. Δεν ένιωσα τίποτα στην αρχή.
Μετά, σιγά σιγά, ένα βάρος έφυγε από το στήθος μου. Ζούσαν άνετα με τα χρήματά μου για χρόνια. Με είχαν κοροϊδέψει, με είχαν υποτιμήσει και εξακολουθούσαν να περιμένουν από μένα να τους φροντίζω, και τώρα, επιτέλους, αντιμετώπιζαν τις συνέπειες των δικών τους επιλογών. Αυτό είναι ατυχές. Είπα απλά, η θεία μου δίστασε, η μαμά σου κλαίει εδώ και μέρες. Λέει ότι δεν ξέρει τι να κάνει, έσφιξα το σαγόνι μου. Ούτε εκείνη ήξερε τι να κάνει όταν πλήρωνα τους λογαριασμούς τους. Η μόνη διαφορά τώρα είναι ότι δεν είμαι εγώ αυτή που διορθώνει τα λάθη τους πια, η θεία μου αναστέναξε, το ξέρω. Απλώς, ήθελα να στο πω πριν το μάθεις από κάποιον άλλον, εγώ έγνεψα. Η φωνή μου ηρέμησε, ευχαριστώ που με ενημέρωσες, και για πρώτη φορά σε ολόκληρη τη ζωή μου, έκλεισα το τηλέφωνο χωρίς να νιώσω ούτε ίχνος ενοχής. Μέρες αργότερα, η μητέρα μου τηλεφώνησε τελικά από έναν αριθμό που δεν αναγνώρισα, το σήκωσα. Σε παρακαλώ, έκλαιγε με λυγμούς. Σε παρακαλώ, γλυκιά μου. Θα χάσουμε τα πάντα, πήρα μια αργή ανάσα. Τι θέλεις να κάνω γι' αυτό, απλά βοήθησέ μας για άλλη μια φορά, παρακάλεσε. Μόνο όσο χρειάζεται για να ξανασταθούμε στα πόδια μας, γέλασα. Πραγματικά γέλασα. Εννοείς όπως όλες τις άλλες φορές. Πνίγηκε σε έναν λυγμό. Ξέρω ότι σε πληγώσαμε. Ξέρω ότι αυτό που είπε ο πατέρας σου ήταν λάθος. Αλλά είναι φοβισμένος, γλυκιά μου. Ποτέ πριν δεν χρειάστηκε να ανησυχεί για τα χρήματα. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, άφησα τη σιωπή να παραταθεί πριν μιλήσω. Είχες έναν γιο, είπα, με τη φωνή μου ψύχρεμη. Περίμενες ποτέ από αυτόν να λύσει τα προβλήματά σου, εκείνη κλαψούρισε. Ήξερα ήδη την απάντηση. Εξέπνευσα. Έκανες τις επιλογές σου, μαμά. Τώρα πρέπει να ζήσεις με αυτές, και με αυτό, έκλεισα το τηλέφωνο. Για πάντα, πέρασε ένας μήνας. Και τότε, επίσης. Περίμενα περισσότερα απελπισμένα τηλεφωνήματα από τους γονείς μου. Περισσότερα χειραγωγικά μηνύματα που προσπαθούσαν να με τραβήξουν πίσω. Αλλά αντί γι' αυτό, ο Ράιαν ήταν αυτός που επικοινώνησε μαζί μου. Ράιαν, βρήκα μια δεύτερη δουλειά. Είναι δύσκολο, αλλά το καταλαβαίνω τώρα. Πραγματικά το καταλαβαίνω, κοίταξα το μήνυμα για πολλή ώρα. Μετά ένα άλλο. Ράιαν, ξέρω ότι δεν μου χρωστάς τίποτα. Αλλά ήθελα να σου πω ότι ήμουν τυφλός. Η μαμά και ο μπαμπάς με προστάτευαν από όλα όσα έκανες για εμάς. Νόμιζα ότι τα είχα περάσει δύσκολα. Δεν είχα. Απλά ήμουν προνομιούχος, κατάπια. Αυτό ήταν καινούριο. Ο αδελφός μου δεν είχε αναγνωρίσει ούτε μια φορά στο παρελθόν το δικαίωμά του, του απάντησα. Λοιπόν, τι κάνεις γι' αυτό, οι τελείες εμφανίστηκαν. Μετά εξαφανίστηκαν. Τελικά, μετά από μια μεγάλη παύση. Ράιαν, το χειρίζομαι. Και δεν θα σου ζητήσω ούτε σεντ, για πρώτη φορά, ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Δεν τον εμπιστευόμουν ακόμα απόλυτα. Αλλά αυτό ήταν μια αρχή. Δεν το περίμενα, ένα τηλεφώνημα από τη θεία μου. Ακουγόταν διαφορετική αυτή τη φορά. Λιγότερο προσεκτική, πιο ομή. Οι γονείς σου έχουν ξεμείνει επίσημα από χρήματα, σήκωσα ένα φρύδι. Και φεύγουν από το σπίτι. Δεν μπορούν να αντέξουν οικονομικά να μείνουν, εξέπνευσα αργά. Πού πάνε, ζήτησαν να μείνουν μαζί μου. Αλλά τους είπα όχι. Έφτιαξαν το κρεβάτι τους, χαμογέλασα. Ωραία. Η μητέρα μου είχε καλέσει κάθε συγγενή, κάθε φίλο, αναζητώντας μια διέξοδο. Αλλά το θέμα ήταν ότι κανείς δεν ήθελε να ασχοληθεί μαζί τους. Είχαν κάψει τις γέφυρες τους πολύ πριν φύγω εγώ. Και τώρα ήταν μόνοι τους. Πού θα πάνε, ρώτησα, με ουδέτερη φωνή, μια μεγάλη παύση. Ο μπαμπάς σου δουλεύει σε ένα εργοστάσιο τώρα, παραδέχτηκε. Και η μαμά σου κάνει δουλειές καθαρισμού. Δεν έχουν άλλη επιλογή, το άφησα να περάσει από μέσα μου. Ο ίδιος πατέρας που με κορόιδευε, με υποτιμούσε, με αντιμετώπιζε σαν να μην ήμουν τίποτα περισσότερο από το προσωπικό του ATM, τώρα έσπαγε την πλάτη του για τον κατώτατο μισθό. Η ίδια μητέρα που τον είχε διευκολύνει, τον υπερασπιζόταν και μου δημιουργούσε ενοχές, τώρα έτριβε πατώματα για να επιβιώσει. Και ούτε μια φορά. Ούτε μια φορά δεν αισθάνθηκα άσχημα, ήταν ένα κρύο απόγευμα όταν το συνάντησα. Τον πατέρα μου. Φαινόταν διαφορετικός. Πιο αδύνατος. Πιο κουρασμένος. Τα ρούχα του δεν ήταν τα ακριβά που συνήθιζε να φοράει, αλλά αντίθετα φθαρμένα τζιν και ένα απλό μπουφάν εργασίας, για ένα δευτερόλεπτο δεν με αναγνώρισε.
Τότε τα μάτια του άνοιξαν και το σαγόνι του έσφιξε. Μπορούσα να το δω, την ταπείνωση, την οργή, την υπερηφάνεια που αρνιόταν ακόμα να σπάσει. Έμεινα σιωπηλός, περιμένοντας να δω τι θα έκανε. Τελικά, μετά από μια μεγάλη, τεταμένη παύση, μουρμούρισε, «Ώστε αυτό ήθελες, γύρισα το κεφάλι μου». «Τι εννοείς, κέρδισες», είπε. «Ήθελες να δεις μια πάλι. Πήρες αυτό που ήθελες, σταύρωσα τα χέρια μου. Ήθελα σεβασμό. Ήθελα να μου φέρεστε σαν κόρη σας. Όχι σαν το αναθεματισμένο πορτοφόλι σου. Αλλά υποθέτω ότι δεν υπήρχε ποτέ επιλογή, τα ρουθούνια του άνοιξαν. Εμείς σε μεγαλώσαμε, γέλασα ψυχρά. Όχι. Εσείς με χρησιμοποιήσατε. Και τώρα, για πρώτη φορά. Πρέπει να σταθείς στα δικά σου πόδια. Και το μισείς, έτσι δεν είναι, τα χέρια του συστράφηκαν σε γροθιές. Νομίζεις ότι αυτό σε κάνει καλύτερο από εμάς, έκανα ένα βήμα πιο κοντά, κοιτώντας τον κατάματα. Νομίζω ότι αυτό με κάνει ελεύθερη, και με αυτό, έφυγα, αφήνοντάς τον να στέκεται εκεί στο κρύο, με μόνο συντροφιά την περηφάνεια και τη λύπη του. Μια εβδομάδα αργότερα, δέχτηκα άλλο ένα άγνωστο τηλεφώνημα. Σχεδόν το αγνόησα. Αλλά κάτι μου είπε να το σηκώσω. Τη στιγμή που απάντησα, άκουσα τη φωνή της μητέρας μου. Ήθελα απλώς να ακούσω τη φωνή σου, ψιθύρισε, κάτι στον τόνο της ήταν διαφορετικό. Δεν ήταν χειραγωγικός. Όχι απαιτητικός. Απλά κουρασμένη. Έμεινα σιωπηλός, περιμένοντας. Πήρε μια τρεμάμενη ανάσα. Χάσαμε τα πάντα, γλυκιά μου. Και δεν σε κατηγορώ, αυτό με άφησε άναυδο. Νόμιζα ότι θα γυρνούσες πίσω, παραδέχτηκε. Νόμιζα ότι, τελικά, θα αισθανόσουν αρκετά άσχημα για να τα διορθώσεις όλα. Αλλά δεν το έκανες, κατάπια. Και τι έμαθες από αυτό, άλλη μια μεγάλη παύση. Μετά. Σιγά σιγά, έπρεπε να σε είχα εκτιμήσει περισσότερο. Έπρεπε να σε είχα προστατέψει από τον πατέρα σου. Θα έπρεπε να σε είχα αγαπήσει καλύτερα. Για πρώτη φορά, η μητέρα μου παραδεχόταν αυτό που πάντα ήθελα να ακούσω. Ανοιγόκλεισα γρήγορα τα μάτια μου, καταπιέζοντας τον κόμπο στο λαιμό μου. Και τώρα, άφησε μια αργή ανάσα, τώρα, απλά. Θέλω να γίνω καλύτερη, δεν περιμένω να με συγχωρέσεις. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι επιτέλους το βλέπω. Επιτέλους σε βλέπω, μια σιωπή απλώθηκε ανάμεσά μας. Τελικά, έγνεψα. Το εκτιμώ αυτό, είπα, με τη φωνή μου απαλή αλλά σταθερή. Εκείνη αναφίλησε, «Σι αγαπώ, γλυκιά μου», δεν το είπα κι εγώ. Αλλά για πρώτη φορά δεν της έκλεισα το τηλέφωνο, πέρασαν 3 μήνες. Περίμενα ότι ο Ράιαν θα επέστρεφε στις παλιές του συνήθειες, ότι θα έβρισκε έναν τρόπο να χειραγωγήσει την κατάσταση, όπως έκαναν πάντα οι γονείς μας. Αλλά δεν το έκανε. Αντίθετα, συνέχισε να δουλεύει. Σκληρά. Πήρε επιπλέον βάρδιες, σταμάτησε να με καλεί για βοήθεια. Και όταν τελικά με πλησίασε, δεν ήταν για χρήματα. Ήταν απλά μια κουβέντα, «Ράιαν, επιτέλους έχω αρκετά χρήματα για να πάρω δικό μου σπίτι. Είναι μικρό, αλλά είναι δικό μου», κοίταξα το μήνυμα, κάτι στριφογύριζε στο στήθος μου. Αυτός ήταν ο αδερφός που πάντα ήθελα. Όχι το κακομαθημένο χρυσό παιδί. Όχι το παιδί που είχε το δικαίωμα να ζει τη ζωή του, ενώ εγώ κουβαλούσα το βάρος, ένας άντρας που μάθαινε να στέκεται στα πόδια του. Δίστασα και μετά απάντησα, «Είμαι περήφανος για σένα», οι τελείες εμφανίστηκαν, «Ράιαν, δεν έχεις ιδέα τι σημαίνει αυτό για μένα». Και για πρώτη φορά συνειδητοποίησα ότι ίσως δεν έχανα τον αδερφό μου τελικά, είχα σταματήσει να παρακολουθώ τους γονείς μου. Δεν ήταν πια το πρόβλημά μου. Αλλά μια μέρα, ενώ ήμουν έξω σε μια καφετέρια, άκουσα 2 γυναίκες να ψιθυρίζουν στο διπλανό τραπέζι. Ακούσατε? Εκείνο το ζευγάρι στην οδό Oak έχασε τα πάντα. Ο σύζυγος δουλεύει νυχτερινές βάρδιες στην αποθήκη. Και η σύζυγος πλένει τα ρούχα των άλλων τώρα, το στομάχι μου έσφιξε. Μιλούσαν για τους γονείς μου. Για μια στιγμή, δεν ένιωσα τίποτα. Μετά, σιγά σιγά, μια ήσυχη, γλυκόπικρη αποδοχή με κατέλαβε. Είχαν κερδίσει αυτή την πραγματικότητα. Δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν δικαιοσύνη. Για πρώτη φορά στη ζωή τους, έπρεπε να αναλάβουν την ευθύνη. Έπρεπε να δουλέψουν για την επιβίωσή τους, αντί να απομυζούν εμένα. Και ίσως, μόνο ίσως, να καταλάβαιναν επιτέλους πόσα είχα θυσιάσει για αυτούς. Ήταν αργά ένα βράδυ όταν έλαβα το τελευταίο τηλεφώνημα. Ένα νούμερο που δεν αναγνώρισα. Δίστασα και μετά το σήκωσα.
Ήταν ο πατέρας μου. Η φωνή του ήταν διαφορετική. Όχι θυμωμένη. Όχι απαιτητική. Απλά κουρασμένη, ήθελα απλώς να πω κάτι, μουρμούρισε, δεν μίλησα, σε μισούσα που έφυγες, παραδέχτηκε. Σε κατηγορούσα για τα πάντα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το έκανα αυτό στον εαυτό μου, εξέπνευσα αργά, ναι. Το έκανες, σιωπή. Στη συνέχεια, με φωνή τόσο ήσυχη, που σχεδόν δεν την άκουσα, έκανα λάθος για σένα, κατάπια. Αυτό ήταν όμικρον με τόνο, τι πιο κοντινό σε μια συγγνώμη που θα έπαιρνα ποτέ. Αλλά δεν τη χρειαζόμουν. Γιατί δεν ήμουν θυμωμένη πια, είχα κερδίσει. Όχι βλέποντάς τους να υποφέρουν. Όχι τιμωρώντας τους. Κέρδισα επειδή έφυγα και δεν κοίταξα ποτέ πίσω, και αυτή ήταν η πραγματική εκδίκηση. Καθόμουν στο μπαλκόνι του νέου μου διαμερίσματος, βλέποντας τα φώτα της πόλης να τρεμοπαίζουν στο βάθος. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, ήμουν ελεύθερη. Χωρίς ενοχές. Χωρίς μνησικακία, χωρίς ατελείωτη πίεση να είμαι η τέλεια, υπάκουη κόρη. Μόνο εγώ, είχα αρχίσει να ταξιδεύω, να επενδύω στο μέλλον μου, να χτίζω μια ζωή που ήταν δική μου. Όχι υπαγορευμένη από υποχρεώσεις. Όχι επισκιασμένη από τον αδερφό μου. Και όχι ελεγχόμενη από χειριστικούς γονείς. Και το καλύτερο, ένιωθα ολοκληρωμένη, για τόσο καιρό. Πίστευα ότι έπρεπε να κερδίσω την αγάπη. Ότι η αξία μου ήταν συνδεδεμένη με το τι μπορούσα να δώσω στους ανθρώπους. Αλλά τώρα, ήξερα την αλήθεια. Δεν χρειαζόμουν κανέναν για να με ολοκληρώσει. Το είχα κάνει αυτό μόνη μου, πέρασαν μήνες. Τότε, ένα απροσδόκητο email. Από τη μητέρα μου. Δεν ζητούσε χρήματα. Δεν προσπάθησε να μου δημιουργήσει ενοχές. Απλά έγραψε, ελπίζω να είσαι καλά. Μου λείπεις. Είμαι περήφανη για σένα, και για πρώτη φορά δεν ένιωσα πικρία απέναντί της. Δεν απάντησα αμέσως. Αλλά τελικά, έστειλα ένα απλό μήνυμα. Ελπίζω να είσαι και εσύ καλά, δεν ήταν συγχώρεση. Δεν ήταν πρόσκληση για να επιστρέψω στη ζωή μου. Αλλά ήταν καλοσύνη. Γιατί όμικρον με τόνο, τι και αν είχε συμβεί, είχα μεγαλώσει πέρα από αυτά. Και αρνήθηκα να αφήσω τα λάθη τους να σκληρύνουν την καρδιά μου, μια μέρα, χρόνια αργότερα. Πέρασα δίπλα από έναν πατέρα και μια κόρη στο πάρκο. Εκείνη δεν ήταν μεγαλύτερη από 10 χρονών και κρατούσε το χέρι του πατέρα της καθώς γελούσαν μαζί. Και για πρώτη φορά δεν ένιωσα ζήλια. Δεν πονούσα για κάτι που δεν είχα ποτέ, γιατί είχα βρει την ειρήνη. Είχα φτιάξει μια ζωή που ήταν δική μου. Γεμάτη αγάπη, σεβασμό και αυτοεκτίμηση. Είχα σπάσει τον κύκλο. Και στο τέλος, αυτή ήταν η μεγαλύτερη εκδίκηση από όλες.